Τι κάνεις, Κουστάβο, στη Δεκιέιρα? Καλά είμαι, Φερνάντο Ρούμπερν Ολιβέιρα. Τι γάμισες στη Χουάνα την Παρθένα? Ξέρω. Μόνο Παρθένα δεν είναι, αλλά έχει μια κολάρα, τέτοια είναι. Αυτό είναι γνωστό. Όλη η Καλλιράκη την έχει πάρει. Κανένας δεν την έχει αφήσει. Το ξέρω την καριόλα, μόνο εγώ δεν την έχω πηδήξει. Μήπως θέλει να την πληρώσω? Με 30 ευρώ τα κάνει όλα. Εμένα μου ζητάει πολλά παραπάνω. Εσύ είστε και λίγκαβος. Γι' αυτό. Μα τι λες, πέρσι έκανα μπάνιο. Βέβαια μόνο τις μασχάλες. Αλλά τα νύχια Αφού ξέρεις, είναι γοητεία. και η αεραίωση εδώ θέμα γοητείας είναι. Μα φυσικά, η βρώμα στα αυτιά σου είναι αυτό που τρέλαινε τη Χουάνα. Μην πιάνεις αυτό το όνομα στο στόμα σου. Πάρε αυτή για να μάθεις. Παλιοβρώμα. Παλιοβρώμα. Αχ, είσαι κρετίνος. Πάρε αυτό λοιπόν. Τι κάνεις? Είσαι ανόητος. Θα μου φύγει το μακιγιάζ. Στα χέρια μου το μακιγιάζ. Εμένα μου έσπασε στο νύχι. Αυτό να το θυμάσαι. Θα μου το πληρώσεις και ακριβά. Θα πούμε αύριο εμείς οι δύο. Οι δύο διεκδικητές της Χουάνας έδωσαν ραντεβού για την επόμενη μέρα. Η αναμέτρηση αναμένεται σκληρή. Tengo la camisa negra, hoy mi amor está de luto. Hoy tengo en el alma una pena y es por culpa de tu embrujo. Pues sé que tú ya no me quieres y eso es lo que más me hiere. Que tengo la camisa negra y una pena que me duele. Mal parece que solo me quedé y fue pura solita tu mentira. Que maldita mala suerte la mía que aquel día te encontré.